Μαζί μας βρίσκεται και ο αναπληρωτής Διευθυντής Ένωσης Πληροφορικών Ελλάδων, ο κ. Κυριάκος Δημήτρης. Παρακαλούσα να εισηγηθούν χαιρετισμό. Γεια σας. Καθηγητής είμαι και εγώ, πληροφορικός, και είμαι και αναπληρωτής Γενικός Διευθυντής της Ένωσης Πληροφορικών Ελλάδος. Η Ένωση Πληροφορικών Ελλάδος, για όσους δεν το γνωρίζετε, η Ένωση Πτυχιούχων ΑΕ Πληροφορικής, σχολών πληροφορικής, έχει σαν κύριο στόχο τη δημιουργία ενός επιμελητηρίου πληροφορικής, που είναι τόσο αναγκαίο στη χώρα. Κάνουμε συντονισμένες προσπάθειες εδώ και αρκετό καιρό για να επιτευχθεί κάτι τέτοιο. Πιστεύουμε ότι η πολιτεία θα συνδράμει κάποια στιγμή σύντομα προς αυτή την κατεύθυνση και κυρίως το κομμάτι της εκπαίδευσης, το οποίο είναι πολύ ταλανισμένο, καλό είναι να υπάρχει μια ευαισθητοποίηση σε θέματα επαγγελματικών δικαιωμάτων, ακόμα και σε μαθητές επίπεδου ΤΕΕ, ΕΠΑΛ ή ΕΚ. Είναι ένας προβληματισμός ο οποίος τίθεται και καλό είναι να γνωρίζουμε πού κινούμαστε και ποια είναι η πορεία κάποιων πραγμάτων τα οποία πρέπει να έχουμε ένα όραμα. Είναι σημαντικό να πούμε επίσης ότι υπάρχει μια πολύ έγκυρη μελέτη πληροφορικής στην ιστοσελίδα της Ένωσης, στην www.ep.org.gr/μελέτες, που μπορεί κάποιος να βρει πάρα πολύ υλικό για αυτά τα πράγματα τα οποία αναφέρουμε. Εύχομαι η ημερίδα να κατευθύνει και λίγο τον προβληματισμό σε τέτοια θέματα, τα οποία δεν έχουν πολύ καλλιεργηθεί, ενώ θα έπρεπε. Ευχαριστώ πάρα πολύ και καλή επιτυχία στη συνέντευξη. Ευχαριστούμε, κύριε Δημήτρη. Σήμερα, για μας όλους εδώ στα Χανιά, είναι μια ξεχωριστή μέρα. Ένας Σπλινέτ, ένας φίλος και συνάδελφος, ο Αντώνης Αγγελάκης, συνταξιοδοτείται. Όπως του έλεγα το πρωί, ως ένας άλλος is no good, μου έλαχε εμένα να προλογίσω αυτή την τιμή που μας έχει κάνει όλα αυτά τα χρόνια, να είναι κοντά μας και να υπηρετεί την εκπαίδευση και την πληροφορική.